Στην κορυφή της λίστας των 130 και πλέον αυτοκινήτων που έχει μετρήσει το drive στην πίστα των Σερών στέκεται από το 2006 η Ferrari F430 με χρόνο 1.30.80. Να σημειώσουμε εδώ ότι μετράμε τα αυτοκίνητα με συμβατικά λάστιχα, με αυτά με τα οποία βγαίνουν από το εργοστάσιο. Το 2007 επιστρέψαμε με Ferrari 599 και Porsche 911 Turbo, αλλά ο καιρός δεν μας έκανε το χατήρι. Από τότε και μετά, λόγω της κρίσης, δεν υπήρχε στην Ελλάδα αυτοκίνητο ικανό να απειλήσει αυτό το ρεκόρ. Μέχρι σήμερα. Έστω και αν προέρχεται από ένα μαζικό κατασκευαστή, πέρα από τις προδιαγραφές, έχει και την προσωπικότητα, χάρη στο βαρύ πλέον παλμαρέ στο Le Mans, στις νίκες στους αγώνες GT και στην εμφάνιση. Δεν διαφοροποιείται σημαντικά από το προηγούμενο στο βασικό περίγραμμα. Ωστόσο, είναι ένα εντελώς νέο αυτοκίνητο, βασισμένο σε νέο πλαίσιο που συνδυάζει το αλουμίνιο με τα συνθετικά υλικά για να μειωθεί το βάρος και να βελτιωθεί η ακαμψία. Εμπρός και πίσω από το μονοκόκ προσαρμόζονται αλουμινένια υποπλαίσια στα οποία εδράζονται οι αναρτήσεις, ο κινητήρας και η μετάδοση. Σε τρελαίνει από την πρώτη στιγμή που θα μπεις μέσα. Έχεις μπροστά σου αυτό το φανταστικό τριάκτηνο τιμόνι με τα δύο κουμπιά για την εκκίνηση του κινητήρα και την επιλογή του προγράμματος οδήγησης, αλλά μανετίνο Ferrari, και το ψηφιακό πίνακα οργάνων με τις τρεις οθόνες. Η ατμόσφαιρα είναι κάτι ανάμεσα σε αγωνιστικό πρωτότυπο του Le Mans, εκεί που διαπρέπει Audi, και μαχητικό αεροσκάφος. Η θέση οδήγησης είναι εκπληκτική. Οι πλάτες των καθισμάτων σπάνε για να βάλεις πράγματα εκεί πίσω, αλλά δεν ρυθμίζονται, οπότε στην πραγματικότητα είναι σαν μονοκόμματο αγωνιστικό μπάκετ. Σήμερα που ακόμη και η Ferrari το έχει γυρίσει στα turbo για να μειώσει το μέσο όρο εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα, η Audi που έχει τα φθηνά της μοντέλα να βγάζουν αυτή την υποχρέωση μπορεί να φτιάχνει supercars με σκληροπυρηνικούς ατμοσφαιρικούς V10 και να μας χαρίζει αυτή την απόλαυση. Αλουμινένιος με σφυρίλατα σωθικά στροφάριος στις 8700 με σχέση συμπίεσης 12,7 προς 1 και συνδυασμό άμεσου και έμεσου ψεκασμού αποδίδει από 5.200 κυβικά, 540 άλογα και 55,1 κιλά-ροπή. Σύμφωνα με το εργοστάσιο, με τη χρήση του launch control κάνει 0% σε 3,3 και είναι το ταχύτερο Audi παραγωγής. Θα το διαπιστώσουμε αμέσως τώρα. Τρομακτικό, πραγματικά τρομακτικό. Μετά την τέταρτη δεν ανεβάζει μόνο του. Για 200 χιλιόμετρα. Αυτά τα σκασίματα είναι απόλαυση, απίστευτος ήχος. Έχει διαφορετική τετρακίνηση από το προηγούμενο R8, με ένα πολύ δύσκολο συμπλέκτη να μεταβάλει συνέχεια την κατανομή της ροπής μπρος-πίσω. Δεν είναι τόσο περιστροφικό όσο το προηγούμενο, αλλά είναι τρομακτικά αποτελεσματικό και διασκεδαστικό. Σε αντίχει τον μπροστινό στην είσοδο. Τραβάς το φρενάρισμα μέχρι βαθιά μες στη στροφή, φορτίζεις τους εμπρός τροχούς και σημαδεύει ακριβώς εκεί που τους ζητάς. Φοβερή πρόσφυση στην έξοδο. Να πατήσεις νωρίς, η ουρά σπρώχνει τη μούρη στην υποστροφή. Πρέπει να βρεις θάρρος και να προκαλέσεις λίγο τη μεταφορά βάρους. Και τότε είναι μαγεία. Η τετρακίνηση το ισορροπεί ιδανικά και μπορείς να πατήσεις βαθιά τον γκάζι για να εκτοξευθείς την ευθεία που ακολουθεί. Πάμε τώρα να δούμε πώς μεταφράζονται όλα αυτά στην πράξη, με το χρονόμετρο να γράφει και το μυαλό στο ρεκόρ της Ferrari.
Η διαδικασία των μετρήσεων γίνεται πάντα με κάποιους απαραίτητους συμβιβασμούς. Για παράδειγμα, χωρίς το άγχος της ευθύνης του ξένου αυτοκινήτου ή αν είχαμε ένα δεύτερο σετ λάστιχα ώστε να επιστρέψουμε το αυτοκίνητο σε αξιοπρεπή κατάσταση, θα μπορούσαμε να κάνουμε περισσότερους από 4-5 γύρους και η χρόνη θα ήταν καλύτερη. Αυτό ίσχυε τότε με τη Ferrari και τώρα με το R8. Παρ' όλα αυτά, η επίδοση της 430 ήταν εκπληκτική και γι' αυτό το ρεκόρ κράτησε 10 χρόνια. Σήμερα, ωστόσο, το R8 με χρόνο 1.29.60 είναι το νέο σημείο αναφοράς στη λίστα των αυτοκινήτων που έχει μετρήσει το Drive στην πίστα των Σερών.